ενοχλούν αυτοί που είναι ξεφωνημένοι. Ο επιχειρηματίας Αργύρης Παπαργυρόπουλος παρχώρησε δηλώσεις στην εκπομπή Το Πρωινό, όπου αναφέρθηκε, μεταξύ άλλων, στον Στέφανο Κασσελάκη. Ο ίδιος παραδέχτηκε πως αρχικά είχε εκφραστεί αρνητικά, αλλά τόνισε πως δεν αναθεωρεί τη στάση του. Στην αρχή δεν μίλησα με καλά λόγια για τον Στέφανο Κασσελάκη, αλλά δεν τα παίρνω πίσω, ανέφερε χαρακτηριστικά. Αν ερμηνεύσεις τη woke ατζέντα στα ελληνικά, έχει πλάκα. Βγαίνει ένας και κάνει το πουλί, πρόσθεσε. Ο Παπαργυρόπουλος δήλωσε πως, παρά τις όποιες διαφορές τους, θεωρεί πως ο Κασσελάκης αποτελεί μια ελπίδα για τη χώρα. Παρά τις διαφορές που έχω μαζί του, είναι η ελπίδα της Ελλάδας. Προτιμώ το Στέφανο Κασσελάκη όπως είναι, παρά έναν Αντρουά Μουστακαλή που να τα παίρνει από 100 μεριές. Με ενοχλούν αυτοί που είναι ξεφωνημένοι, στα άκρα.